ακόμα και 100 ευρώ να βάζαμε για συνδρομή, η κυβέρνηση είναι αποφασισμένη, είναι η καρδιά της πολιτικής της όπως μας είπανε και δεν κάνει πίσω. Είναι, το έχετε ακούσει όλοι, για μισούς συμβασιούχους από ό,τι φέτος και το 2012 να μην υπάρχει κανένας συμβασιούχος. Εμείς σαν Δημοτική Αρχή θα κάνουμε το παν για να λειτουργήσουν αυτά τα τμήματα, γιατί πιστεύουμε ότι είναι τμήματα και υπηρεσίες που απευθύνονται στον εργαζόμενο, στον άνεργο, στην νεολαία και με πάση θυσία πρέπει να τα λειτουργήσουμε. Βέβαια εδώ πρέπει να ομολογήσουμε ότι παρόλο που προερχόμαστε από το ΚΚΕ και είμαστε ο μοναδικός Δήμος, δεν μπορούμε σε καμιά περίπτωση και δεν θέλουμε να δημιουργήσουμε αυταπάτες στον κόσμο της Πετρούπολης και σε εσάς εδώ, ότι η Πετρούπολη μπορεί να είναι κάτι ξεχωριστό, να αποτελεί μια νησίδα μέσα σε αυτή την καπιταλιστική βαρβαρότητα. Αυτό που εμείς λέμε είναι ότι όσο είμαστε Δημοτική Αρχή, με τη δική σας, με τη θέληση των εργαζομένων, θα παλέψουμε για τα δικαιώματά τους, θα είμαστε αντιπολίτευση και σε αυτή την κυβέρνηση και στην περιφέρεια, προασπίζοντας τα συμφέροντα των εργαζομένων, των ανέργων, της νεολαίας της πόλης μας. Στον αντίποδα αυτής της πολιτικής που σήμερα εφαρμόζει η κυβέρνηση, εμείς πήραμε μια σειρά μέτρα. Από το 2011 παγώσανε κάθε ανταποδοτικό τέλος και μάλιστα διευρύναμε αυτούς που ωφελούνται, τις ομάδες που ωφελούνται όπως τρίτεκνους, αυτούς που έχουν κοινωνικό τιμολόγιο της ΔΕΗ, μονογονεϊκές οικογένειες που ήταν η πρώτη φορά στο Δήμο, ώστε αυτός ο κόσμος να πληρώνει μειωμένα ή καθόλου δημοτικά τέλη. Το ίδιο θα ισχύει και για το 2012. Καταργήσαμε τα τροφεία στους παιδικούς σταθμούς, θεωρώντας ότι δεν μπορεί κάποιος γονιός για να αφήσει το παιδί του στον παιδικό σταθμό να βάζει το χέρι στη τσέπη και να πληρώνει το αντίτιμο. Θα σας πω κάτι που μπορεί, νομίζω αυτές τις μέρες μας τίποτα δεν φαίνεται απίστευτο. Έτσι. Υπάρχουν σήμερα παιδιά σε παιδικούς σταθμούς που ξέρετε πριν από λίγο καιρό, πριν από κάποια χρόνια μπορεί να λέγαμε το παιδαγωγικό έργο, την κοινωνικοποίηση των παιδιών και όλα αυτά ισχύουν και σήμερα. Έτσι, αλλά υπάρχουν και παιδιά που έρχονται στους παιδικούς σταθμούς, τα γράφουν οι γονείς τους και επιμένουν να πάνε για να μπορέσουν να εξασφαλιστεί το μεσημεριανό τους φαγητό. Όσο και αν αυτό ακούγεται απίθανο και σαν επιβεβαίωση κάπου σήμερα το μεσημέρι όταν ερχόμουν, έχει παρουσιαστεί σε σχολεία παιδιά να παρουσιάζουν συμπτώματα ασιτίας και παιδιά σε ολοήμερο σχολείο να πηγαίνουν χωρίς να έχουν μαζί τους το ταπεράκι αυτό που όσοι έχουμε παιδιά στο δημοτικό και τα έχουμε στο ολοήμερο, ξέρουμε αυτό που τους βάζουμε και να μπορούν να τρώνε. Στηρίζουμε τα δίκαια αιτήματα των μαθητών. Άλλωστε όσοι έχουν παιδιά στο σχολείο ή όσοι ξέρουν τα αιτήματά τους, είναι πολύ δύσκολο κάποιος να μην τα στηρίξει. Όσο για τις μορφές αγώνα, εμείς επιδιώκουμε το κοινό μέτωπο μαθητών, καθηγητών και γονέων. Τώρα αν θα είναι κατάληψη ή οτιδήποτε άλλο, οι ίδιοι μαθητές είναι αυτοί που θα αποφασίσουν. Εμείς ούτε κλείσαμε τα σχολεία όπως κάποιοι μας καλούσαν, ούτε βεβαίως σαν εισαγγελείς και αστυνομικοί θα πάμε να κόψουμε τις αλυσίδες, να ανοίγουμε τα σχολεία. Είμαστε δίπλα στο πλευρό τους, στα δίκαια αιτήματά τους, όχι μόνο τα δικά τους, αλλά καταλαβαίνοντας και τις συνθήκες σήμερα που ζούνε, όταν στην οικογένεια, γιατί και με καθηγητές αρκετούς που μιλήσαμε, αν το θέλετε όλα τα χρόνια γίνονται καταλήψεις, αλλά φέτος νομίζω και η κοινωνία και οι καθηγητές και όλοι, όπως ξεκίνησε το σχολείο, τα προβλήματα που αντιμετωπίζει ο κάθε νέος μαθητής και στην οικογένειά του, αλλά βλέποντας ότι δεν υπάρχει και μέλλον τελειώνοντας το σχολείο ή σπουδάζοντας, δικαιολογημένες είναι οι κινητοποιήσεις, δικαιολογημένη είναι αυτή η αγανάκτηση που βγαίνει. Τελειώνοντας αγαπητοί φίλοι, θέλω να πω ότι υπάρχει λύση για όλα αυτά. Τα είπαμε εδώ πέρα, μπορούμε να τα ξαναπούμε ή κάτι δει αν τα κουβεντιάζουμε. Για μας υπάρχει λύση. Υπάρχει λύση της οργανωμένης αντίδρασης και αντίστασης σε αυτή την πολιτική, μέσα από τα ταξικά συνδικάτα που χρόνια τώρα δίνουν τη μάχη για την ανατροπή αυτής της πολιτικής, μέσα από τους φορείς αυτούς που χρόνια τώρα και όχι όψιμα
τους τελευταίους μήνες τους έπιασε το δημιουργημενιακό τους, δίνουν μάχη για την ανατροπή αυτής της πολιτικής και πιστεύουμε ότι η θέση όλων μας σήμερα περισσότερο από ποτέ είναι μέσα σε αυτά τα συνδικάτα, μέσα σε αυτούς τους φορείς να ενισχύσουμε τον αγώνα. Αυτά τα συνδικάτα και οι φορείς θα είναι αύριο που θα πρωτοστατήσουν και στην κοινωνική αλληλεγγύη, σε αυτόν που θα πάει η ΔΕΗ να του κόψει το ρεύμα και θα μπουν μπροστά για να μην κοπεί το ρεύμα, σε όποιον έχει χρειάζεται ανάγκη, αυτή θα είναι, ο Δήμος βεβαίως θα είναι στο πλευρό του, στη σημερινή Δημοτική Αρχή θα είναι στο πλευρό και θα βοηθάει, αλλά πρέπει όλοι εσείς, μας ακούτε όλοι οι εργαζόμενοι, οι άνεργοι, να στρατευτούν δίπλα στα ταξικά συνδικάτα για να μπορέσουν να αντιμετωπίσουν αυτή τη λέλαπα.